Σήμερα έχουμε μαζί μας τον Αλέξανδρο, έναν από τους καλύτερους One Piece TCG players του community μας. Ο Αλέξανδρος έχει πάρει αρκετές διακρίσεις σε διάφορες διοργανώσεις στην Ελλάδα. Με τον Αλέξανδρο έχουμε μια όμορφη συνεργασία σαν Mythic Vault. Έχει πάει και σε event και εκτός Ελλάδας. Στις τελευταίες διοργανώσεις που πήγες ήταν στην Γερμανία και στη Σκωτία. Σωστά, ναι. Και σε εμάς εδώ την Κυριακή που μας πέρασε. Ναι, για τα qualifiers, ας πούμε, να πάρουμε invite. Σωστά. Θα μας πει και ο Αλέξανδρος κάποια πράγματα, ας πούμε, το πώς είδε τα πράγματα εκεί, στο εξωτερικό, πώς τα είδε εδώ και γενικά και στην Αθήνα το επόμενο Σαββατοκύριακο που είναι κάτω τα μεγάλα τα events. Θα κάνουμε κάποιες ερωτήσεις και εδώ είναι ο Αλέξανδρος για να μας απαντήσει. Αλέξανδρε, πες μας λίγα λόγια για σένα, πότε ξεκίνησες το One Piece Card Game? Ξεκίνησα πριν στο release του game, αν δεν κάνω λάθος πριν 2 χρόνια και κάτι μήνες, το Δεκέμβριο του 2022, αν θυμάμαι σωστά. Εγώ βέβαια ξεκίνησα λίγο πιο μετά, δηλαδή περίπου τον Ιανουάριο με Φεβρουάριο. Αρχικά ήμουνα hyped, ας πούμε, για το card game, γιατί είμαι μεγάλος fan του One Piece, οπότε περίμενα να το παίξω. Έχω κάποια σχέση με card games, αλλά όχι πιο πολύ με online card games. Οπότε ήμουνα ενθουσιώδης, ας πούμε, να αρχίσω να παίξω. Έπαιζες κάποιο physical άλλο card game? Όχι, physical άλλο card game δεν έχω παίξει, ήταν το πρώτο μου το One Piece. Οπότε ήταν μια νέα εμπειρία, ας πούμε, το physical card game, γιατί είναι διαφορετικό σε αντίθεση με επέλεξες και ένα ωραίο game, γιατί έχει ένα μεγάλο brand και θεωρώ ότι θα πάει πολύ καλά. Αυτός ήταν και ο κύριος λόγος αρχικά, ναι. Το πιστεύω ήδη είναι στα καλά του και δεν πέφτει όσο και να έχουν περάσει 2 χρόνια, 3. Φέτος πήγε σε 2 regional και ένα το δικό μας, το οποίο ήταν πιο μικρό, το Story Championship. Σωστά, τα πρώτα της σεζόν αυτής, ας πούμε. Σωστά, τα πρώτα. Πώς ήταν εκεί, για πες μας λίγα λόγια για το τουρνουά, πώς ήταν ο χώρος του event, ειδικά στο εξωτερικό, δηλαδή Γερμανία και Σκωτία που πήγες? Γενικά φέτος, από την καινούργια σεζόν που είχε στο competitive σύνολο του One Piece, άλλαξαν λίγο τα πράγματα, με την έννοια ότι πλέον έχουμε invite να πάρουμε για να παίξουμε στα finals τέλος του χρόνου. Φέτος βέβαια είναι 2 φορές για να πάρουμε το invite για να κάνουμε qualify στα παγκόσμια. Σε αντίθεση με πέρσι που όποιος προλάβαινε να πάρει ticket ήταν για τα finals, δεν υπήρχε το invite system, ενώ το είχαν στην Αμερική, οπότε το τεστάραν πρώτα εκεί. Οπότε είχε κάπως μεγαλύτερα stakes, ας πούμε, για να κάνουμε top σε αυτά τα events, γιατί όλοι κυνηγάμε το invite. Ναι, νομίζω έτσι όπως το στήσανε τώρα έχει περισσότερες πιθανότητες να μπουν περισσότεροι παίχτες, ας πούμε. Είναι περισσότερο το ότι πέρσι, ας πούμε, ήταν όποιος προλάβει, οπότε μπορεί καλοί παίκτες που ασχολούνται με το παιχνίδι και παίζουν και είναι συνέχεια σε μεγάλα events να μην προλάβουν, ας πούμε, να πάρουν εισιτήριο, οπότε χάνουν την ευκαιρία τους να τα πάνε καλά και να κάνουν qualify να προκριθούν για το παγκόσμιο. Ενώ φέτος ξέρουν ότι οι καλοί παίκτες θα πάρουν, οπότε στο τέλος τα finals θα είναι μόνο με όσοι έχουν πάρει invite και έχουν κάνει τα top 32, 16 και οτιδήποτε σε αυτά τα events. Οπότε είναι πιο fair, ας πούμε, για τους καλούς παίκτες και για όλους γενικά. Γιατί όποιος ασχολείται θα πάει στα finals σε αντίθεση με όποιος προλάβει. Γιατί γίνεται χαμός κάθε φορά στα events και κάνουν sold out, sell out σε δευτερόλεπτα τα εισιτήρια. Ποιες ήταν οι βασικές διαφορές που είχε τα regionals της Σκωτίας με της Γερμανίας? Είδες διαφορά στη διοργάνωση, ήταν πιο μεγάλη μία διοργάνωση, πιο μικρή η άλλη, πιο οργανωμένη μία? Σίγουρα ήταν πιο μικρή της Σκωτίας, διότι ήταν 256 άτομα σε αντίθεση με της Γερμανίας που ήταν 1000. Σε θέμα οργάνωσης και τα 2 event τα κάνουν organizers που έχουν ξανακάνει πολλά events, οπότε δεν ήταν τίποτα καινούριο για αυτούς, οπότε και τα 2 σε θέμα οργάνωση ήταν αρκετά καλά και τίμια. Δεν υπήρχαν, όπως παλιότερα στην αρχή, μπορεί να υπήρχαν καθυστερήσεις ή οτιδήποτε ή μπερδέματα με τα pairings ή διάφορα τέτοια. Όλα κύλησαν πολύ καλά και τέλειωσαν και σε καλή ώρα τα events, δεν υπήρχαν κάποια θέματα. Μάλιστα. Το επίπεδο των παικτών εκεί, είδες κάποια μέτρια που σε εξέπληξαν?
Γενικά ήταν αρκετά μεγάλος με το επίπεδο. Βέβαια είδα πολλούς γνωστούς και όλας παίκτες που είναι καλοί και έχουν πολλές διακρίσεις και οτιδήποτε, που έπαιξα και με μερικούς από αυτούς. Μετά υπάρχει και αρκετό, επειδή στην Αγγλία π.χ. στη Σκωτία δεν είναι προσβάσιμο τόσο εύκολα σε όλους, στην Ευρώπη δεν το προτιμάνε, είτε μπορεί επειδή είναι πιο ακριβά, είτε επειδή είναι εκτός Ευρώπης, οτιδήποτε. Οπότε είχε πολλούς ντόπιους, ας πούμε, από τη Σκωτία που μπορεί να πήγαιναν είτε για το χαβαλέ τους, είτε επειδή ήταν απλά δίπλα. Οπότε ήταν πιο casual παίκτες και δεν τους ενδιαφέρει τόσο πολύ να το πάνε καλά, ας πούμε. Οπότε είχε και πολλούς από αυτούς. Είδες κάποιο deck εκεί το οποίο δεν περίμενες να δεις, ήταν περίεργο για σένα, πήρε καλές θέσεις, κάτι το οποίο δεν ήταν τόσο πολύ στο μέτα? Στη Σκωτία, επειδή ήταν και από το προηγούμενο set ακόμα, ήταν οι τελευταίες μέρες, βασικά ήταν στις ημέρες του release του OP10, οπότε ήταν ακόμα legal το προηγούμενο set, οπότε παίξαμε OP9. Γενικά είχε ό,τι περίμενα, πολλά Doflamingo, πολλά black, yellow και μαύρα και οτιδήποτε, που ήταν αυτά που περίμενα, δεν με εξέπληξε κάτι. Ένα πράγμα ήταν βέβαια, αν δεν κάνω λάθος, στο Tokat πρέπει να έχει μπει μια Nami, η οποία έχασε, αλλά ήταν περίεργο γιατί τη countάρουν πολλά decks σε αυτό το meta, πολλά άγκρο, το Doff είναι 90-10 matchup για την Nami. Οπότε με εξέπληξε για το πώς μπήκε. Μπορεί να τα dodge όλα, δεν ξέρουμε. Και ότι έφτασε ένα τελικό με Doffy και έχασε από τον Doffy, αυτό μου φάνηκε πολύ περίεργο. Κατά τα άλλα ήταν ό,τι περίμενα. Και εγώ είδα decks που περίμενα να δω, δεν είδα κάτι περίεργο. Με ποιο deck κατέβηκες εσύ? Εγώ κατέβηκα με το μπλε Doflamingo, OP1 leader. Θα μπορούσε να πει κανείς το καλύτερο deck, γιατί έφαγε και ban μετά από λίγο καιρό, οπότε... Ναι, πολλές κάρτες του. Ναι. Πάλι όμως θεωρώ ότι είναι από τα πιο δυνατά decks. Δεν το χτύπησαν δηλαδή όσο θα μπορούσαν να το χτυπήσουν τα bans. Για μένα όμως ήταν ένας leader που άρχισε με αυτό το παιχνίδι από το OP1. Έπαιξε και πολλά set, μετά σταμάτησε και το ξανά έπιασε στα χέρια μου όταν πήρε κάποιες καινούργιες κάρτες. Οπότε το είχα πιο οικείο και δεν ήταν τόσο πολύ ότι ήταν το καλύτερο deck. Αλλά ήταν και ότι ήμουν πιο άνετος, ας πούμε, με αυτό. Εντάξει, θεωρώ ότι αν συνεχίζαν να μπανάρουν πράγματα, δεν θα έπαιζε καθόλου μετά. Ναι, αν συνεχίζει να του μπανάρουν πράγματα, ναι. Αλλά μέχρι στιγμής και αυτά που το έκαναν hit, νομίζω είναι αρκετά πλέον από το deck και δεν έχει. Πάλι είναι top στο meta. Τουλάχιστον για αυτό το set. Βέβαια θα δούμε. Ναι, βέβαια, σαν για αυτό το set μιλώντας, ναι. Βέβαια, ακόμα είναι νωρίς γιατί δεν έχουν γίνει κάποια μεγάλα events μετά τα bans, οπότε θα δούμε στο μέλλον πώς θα τα πάει. Υπήρξε κάποιος αγώνας που ξεχώρισες και στα δύο τα event, ήταν δύσκολος, έγινε κάτι περίεργο? Το πρώτο της Σκωτίας δεν θα το έλεγα, εκτός από ένα που χάσα από ένα καλό παίκτη που έπαιζε Black Yellow Luffy, ο οποίος βγήκε top 4 νομίζω. Και ήταν game που θα μπορούσα να είχα νικήσει, επειδή πάντα το μάτσα με το Doflamingo και το Black Yellow Luffy είναι αρκετά περίεργο και έχει πολλά περίεργα turns. Υπήρχε ένα turn μόνο που θα μπορούσα να το παίξω, ας πούμε, καλύτερα με τα attacks που έκανα και νομίζω θα το είχα κερδίσει. Κατά τα άλλα όλα ήταν normal τα παιχνίδια και δεν είχα κάποιο θέμα στις Σκωτίας. Στις Γερμανίες ήταν λίγο πιο περίεργα με τα πράγματα, με την έννοια του. Πρώτον, στην Γερμανία ήταν OP10 που έχουμε το set, αλλά ήταν πριν τα bans, δηλαδή ήταν σαν format μιας ημέρας, γιατί ήταν μόνο αυτό και μετά δεν ξανά είχαμε τέτοιο format. Άρχισε περίεργα γιατί έχασα το πρώτο game από Zoro που είναι πολύ καλό matchup για το Doflamingo και έχασα κάπως, breakara πολύ στην αρχή, δεν είδα καθόλου counters και λοιπά που είναι κακό vs aggro deck. Βέβαια μετά γύρισα κάπως στο game και εκεί που πήγαινα για lethal, ενώ ήταν μαθηματικό, έκανα μια βλακεία και έχασα το lethal, οπότε χάνοντας το πρώτο game και χάνοντας από δικό μου λάθος, με πείραξε πάρα πολύ στο mental μου, αλλά στην ψυχολογία. Ναι, εννοείται. Αλλά συγκρατήθηκα, το ξέχασα το παιχνίδι, ας πούμε, και μετά πήγε καλά. Πήγα 8 series wins για να πάω 8-1 μέχρι το τελευταίο round
Και μετά ήταν το άλλο παιχνίδι που επίσης δεν ξεχάσω, γιατί ήμασταν στο τελευταίο round για να μπούμε στο top cut για την επόμενη μέρα. Έτυχα πάλι ένα πολύ καλό matchup το RP Luffy, βασικά πάρα πολύ καλό matchup για το Doffy, τον RP Luffy, ο οποίος απλά έκανε από τα μεγαλύτερα high roll που έχω δει, διότι απλά και εμένα δεν άρχισε τόσο καλά το παιχνίδι, με έκανε τρίπλο ramp μαζί με trigger και μια κάρτα, οπότε ήταν κάπως στα 10 ντόν ενώ ήμουν εγώ ακόμα στα 5, που είναι... Ο παράγοντας τύχη είναι κάποιος Αυτό κάτι το οποίο που δεν μπορούμε να κάτι. κάνουμε κάτι, δυστυχώς. Απλά είναι πάντα κακό όταν γίνεται σε τέτοιες τελευταίες στιγμές εκεί που έχει περισσότερη σημασία. Γιατί ας πούμε π.χ. αν έχανα στα πιο πρώτα rounds, ενώ είχα χάσει το πρώτο, θα έλεγα τέλος, ναι. ok, απλά τελειώσαμε. Ενώ έφτασα μέχρι εκεί και μετά μου έκατσε αυτό το high roll. Και ναι, ήταν πολύ κοντά πάλι το παιχνίδι, αλλά δεν μπορούσα να το παλέψω γιατί ήταν πολύ μπροστά και εκεί χάθηκε. Και μετά τα tiebreakers δεν μας αξίωσαν, οπότε δεν μπήκαμε στο top cut. Σημασία έχει πάντως ότι κράτησες την ψυχραιμία σου παρόλο που έχασες το πρώτο γύρο, όπως μας είπες. Αυτό. Και μετά έκανες σερί τις νίκες. Αυτό και αυτό είναι το σημαντικό και σε έναν παίχτη, να κρατάει την ψυχραιμία του και να μπορεί να ξέρει ότι μπορεί να γυρίσει. Έχει πολύ σημασία. Γιατί και αυτός που νίκησε το event στη Γερμανία, ένας άλλος το Φλαμέγκο, και αυτός, αν δεν κάνω λάθος, έχασε το πρώτο του round σε ένα πολύ κακό matchup και μετά και ο ίδιος το πήρε όλο σερί και νίκησε και όλο το event. Οπότε έχει μεγάλη σημασία να κρατάς την ψυχραιμία σου σε τέτοια πράγματα. Ναι, νομίζω το σημαντικότερο. Ναι. Για πάμε τώρα στο ταξίδι. Συνολικό το ταξίδι πώς ήταν και στις δύο περιοχές? Διασκέδασες, γνώρισες παίχτες από άλλες χώρες, υπήρχε κάποιο vibe στο ευρωπαϊκό community που θα ήθελες να δεις στην Ελλάδα, κάτι διαφορετικό? Γενικά η διαφορά με τα δύο events ήταν απλά στη Σκωτία πήγα λίγο πιο νωρίς γιατί είχα εκεί συγγενείς, τα ξαδέρφια με τον οποίο πήγα και στο event να παίξουμε μαζί, οπότε είχα καιρό να δω, οπότε έκανα κάποιους, ας πούμε, τις διακοπούλες μπορεί να πει κανείς, με τα ξαδέρφια μου και τους θείους μου. Και μετά στη Γερμανία πήγαμε μια παρέα που πήγαμε όλοι μαζί που παίζουμε το παιχνίδι για να παίξουμε στο event, οπότε ήμασταν πιο focused στο event, ναι, παρά στο ότι να κάνουμε πράγματα. Αν και κάναμε λίγο τη βόλτα μας από την προηγούμενη μέρα ή οτιδήποτε, καθώς και να παίξουμε, να τεστάρουμε λίγο last minute πράγματα. Άρα στο ένα ήταν λίγο πιο οικογενειακό το mood. Ναι, κάπως έτσι, γιατί δεν πήγα και χωρίς φίλους στη Σκωτία. Γενικά και τα δύο event πέρασε πολύ καλά. Γνώρισα και άτομα που μιλήσαμε, ζητήσαμε, τριντάραμε πράγματα, οτιδήποτε. Νομίζω πάντα έχει θετικά πράγματα, είτε νικήσει είτε όχι πηγαίνοντας σε τέτοιο event. Σίγουρα, μόνο και μόνο από τις εμπειρίες που παίρνεις. Αυτό. Και από το ταξίδι. Καθώς ταξιδεύεις, αλλά και από τη διοργάνωση του τουρνουά, γιατί είναι κάτι. Και νομίζω πάντα σε καλύτερο αρκετά σαν παίκτη, διότι παίζεις με μεγαλύτερο επίπεδο, ανάλογα πώς θα πας εννοείται, και πάντα παίρνεις κάτι από τέτοια events και παιχνίδια σε αυτό το επίπεδο. Θα ήθελες να συμμετέχεις και σε άλλα διεθνή τουρνουά που έρχονται, έχεις κάποιο στόχο για το μέλλον? Σίγουρα. Επίσης το ότι το νούμερο ένα πράγμα τώρα σε αυτά τα τελευταία events και στα δύο regional αλλά και στα προηγούμενα δύο που έχει κάποιο online ήταν ότι ήμουν αρκετά consistent, που για μένα αυτό έχει σημασία, και ας ήμουν πάντα τόσο κοντά στο να πάω στο top, κάτι τόσο κοντά στο να κάνω το top, αλλά σε όλα στα 4 αυτά συνεχόμενα τουρνουά είχα καλές θέσεις και τα πήγαινα καλά, οπότε είχε σημασία σαν παίκτης αυτό, ότι δεν ήταν μια φορά που τα πήγα καλά και μετά απλά τέλειωσε αυτό. Οπότε σημαίνει ότι μπορώ κάποιος να τα καταφέρω, να συνεχίζω να προσπαθώ το ίδιο. Έχει μεγάλη σημασία, και αν θεωρήσεις ότι στην Γερμανία ήταν χίλιοι παίχτες, είναι σημαντική και η θέση που πήρες. Ναι. Στο μέλλον, τώρα έχουμε στο άμεσο μέλλον της Αθήνας στα regional, και μετά υπάρχουν κάποια επίσης Tour Champions στο regionals, όπως αυτό που είχαμε στο Βόλο το προηγούμενο Σαββατοκύριακο. Θα έχει στη Θεσσαλονίκη, και μετά θα έχει κάποια ακόμα regionals στην Ιταλία, αρχές τον Ιούνιο κλπ.
Το οποίο έχεις με όλα... προγραμματίσει για να πας εκεί. Ναι. Και με όλα σκοπός είναι να πάρουμε το invite, καθώς και να κάνουμε την καλή θέση με το top 8 που είναι θεωρητικά το πολύ καλό, για να πάρουμε το invite, για να πάμε στα finals που θα είναι της πρώτης σεζόν. Τα finals θα είναι Αύγουστο με Σεπτέμβριο και μετά ξανά έχει το Δεκέμβρη. Οπότε κάπως ο σκοπός είναι αυτό, να πάρουμε το invite για να πάμε στα finals. Θα έδινες κάποια συμβουλή σε άλλους παίκτες στην Ελλάδα που ξεκινάνε τώρα το παιχνίδι, γιατί είναι και νωρίς ακόμα για το παιχνίδι, νωρίς, ναι. αλλά και για άλλους παίκτες που θα θέλουν να το πάνε σε πιο professional επίπεδο, θα θέλουν να κυνηγήσουν δηλαδή και αυτοί οι regionals, θέσεις. Αρχικά, εντάξει, μιλώντας ειλικρινά, νιώθω δεν είμαι τόσο σε θέση, ας πούμε, να δώσουμε συμβολές. Ναι. Γιατί και εγώ νιώθω είμαι, ας το πούμε, ανερχόμενος και προσπαθώ τώρα να τα πηγαίνω καλά. Και όσο πάει γίνομαι καλύτερος με το καιρό. Αλλά αυτό που θα έλεγα είναι να παίζεις όσο περισσότερο γίνεται. Όσο παίζεις τόσο θα μαθαίνεις. Να μην έχεις πάντα το σκεπτικό σου να είναι, είτε όταν μιλάς με κάποιον είτε όταν συζητάς για το παιχνίδι, να ακούς και να μην επιμένεις σε αυτά που νομίζεις ότι ξέρεις, αλλά να είσαι πρόθυμος να ακούσεις και τον άλλον σε περίπτωση που μάθεις κάτι καινούριο ή οτιδήποτε. Επίσης, πάντα και στα παιχνίδια που χάνεις, εμένα ποτέ δεν μου αρέσει να λέω ήμουν άτυχος, δεν τράβηξα τάδε κάρτα, δεν έκανα το τάδε και το άλλο, αλλά και σε κάθε παιχνίδι που χάνω να κοιτάω, το ξαναπερνάω από το κεφάλι μου 100 φορές και παραπάνω και βλέπω αν μπορούσα να είχα κάνει κάτι διαφορετικό, έστω και το παραμικρό, γιατί αλλάζει πάρα πολύ το παιχνίδι. Είναι, ας πούμε, το One Piece θεωρώ ότι είναι πολύ εύκολο να μάθεις, αλλά το δύσκολο που είναι σε αυτό το παιχνίδι είναι τα micro decision που έχει το game. Είναι πάρα πολλά και είναι τόσο μικρά που δεν θα το καταλάβεις εκείνη την ώρα, αλλά είναι πραγματάκια που καθορίζουν πώς θα πάει το υπόλοιπο game. Οπότε πάντα κοιτώντας ξανά το παιχνίδι, καταλαβαίνεις κάποια πράγματα που μπορείς να έχεις κάνει διαφορετικά που δεν θα το δεις εκείνη τη στιγμή. Αυτό είναι το κυριότερο νομίζω για να γίνεις καλύτερος στο παιχνίδι, είναι να καταλαβαίνεις αυτά τα micro decision, πώς, πότε και ποια είναι. Οπότε το να λες απλά ήμουν άτυχος, δεν τράβηξα μια κάρτα και έχασα, δεν είναι σωστό, αλλά πρέπει να δεις countera τη σωστή στιγμή, μήπως έφαγα κάποιο dance που δεν έπρεπε, μήπως πέταξα μια κάρτα που δεν έπρεπε, και όλα αυτά κάνουν snowball το game και μπορεί να πάει εκτός. Άρα διασκεδάζεις, ακούς. Πρώτο πράγμα, ναι, διασκέδαση εννοείται. Και ξαναφέρεις το παιχνίδι στο μυαλό σου. Ναι. Τι θα μπορούσες να κάνεις διαφορετικό. Να μην βρεις δικαιολογίες, αλλά να προσπαθείς να γίνεις απλά καλύτερος. Το τελευταίο κομμάτι μου θυμίζει λίγο και το σκάκι. Πώς θα μπορούσες να παίξεις διαφορετικά, τι κινήσεις θα μπορούσες να κάνεις. Σίγουρα. Γιατί και είναι και αυτό ένα παιχνίδι στρατηγικής. Ναι. Και το One Piece, όπως και όλα τα trading card games. Εννοείται. Πόσο σημαντικό θεωρείς να έχεις την υποστήριξη από ένα τοπικό κατάστημα? Πιστεύω είναι αρκετά σημαντικό και αρκετά καλό για ένα παίκτη, διότι έτσι πως οργανώνουν και πως κάνουν τα events η Bandai, μπορεί κάποιος να μην είναι τόσο άνσο οτιδήποτε να πηγαίνει σε πολλά από αυτά, διότι και εγώ παλιότερα που προσπαθούσα να πάω σε κάποια regional όσο μπορώ μόνος μου και αυτά, όσο είμαι και φοιτητής, το πρόβλημα είναι ότι τα βγάζουν πολλά μαζί και πολλά το ένα μετά το άλλο, οπότε δεν προλαβαίνεις και να δεις πώς θα πας στο ένα για ήδη να κλείσεις για το επόμενο event. Οπότε θεωρώ είναι πάρα πολύ σημαντικό και βοηθάει άπειρα σε ένα παίκτη να έχει κάποια υποστήριξη, ειδικά αν θέλει να ακολουθήσει και ασχολείται με το παιχνίδι. Ψυχολογικά και σε θέμα practice, ας πούμε, και τέτοια σε βοηθάει? Γενικά είναι πολύ σημαντικό τώρα να συνεχίσεις και να είσαι μόνιμα σε practice. Είναι αρκετά σημαντικό που και εδώ στο Βόλο έχουμε καλό community και εντάξει, αν όχι σε καθημερινή βάση, πολύ συχνά μαζευόμαστε για να τεστάρουμε με παίκτες που θεωρώ ξέρουν πολύ καλά το παιχνίδι και παίζουμε για να μαθαίνουμε και να βρίσκουμε καινούργια πράγματα και να γινόμαστε όλοι καλύτεροι. Και εδώ, όπως και με άλλα παιδιά που έχω φίλους από Θεσσαλονίκη και οτιδήποτε, πάντα είναι καλό να έχεις ένα group ή κάποιους φίλους που να παίζετε μαζί και να τεστάρετε και είτε να πουσάρετε ένα στον άλλο να γίνετε καλύτεροι, είτε απλά να παίζετε έχοντας σκοπό να μάθετε καλύτερο το παιχνίδι. Είναι πολύ σημαντικό, διότι μόνος είναι αρκετά δύσκολο
να γίνεις ας πούμε καλύτερος στο παιχνίδι. Είναι σχεδόν αδύνατον, θεωρώ, ναι. άμα δηλαδή θέλει να παίξει με διαφορετικούς παίχτες, να δεις διαφορετικά στυλ παίξήματος, διαφορετικά Ακριβώς. deck. Ναι, Γιατί ακριβώς. πολλές φορές βλέπουμε και σε community, επειδή παίζει ένα meta deck, ας πούμε, όλοι να πάνε να φτιάχνουν το ίδιο, Πολύ συχνό, το ίδιο deck, ναι. οπότε κανένας να μην καταφέρει να γίνει λίγο καλύτερος γιατί δεν Πολύ βλέπει το κάτι συχνό. διαφορετικό. Ναι. Εδώ πηγαίνει σε μια μεγάλη διοργάνωση, αντιμετωπίζει κάποια άλλα decks τα οποία δεν ξέρει πώς να τα αντιμετωπίσει Ναι. και δεν έχει κάνει practice πάνω σε αυτά. Τώρα σε πιο fun stuff κατάσταση, αν θεωρούσες έναν χαρακτήρα του One Piece αυτή τη στιγμή στο Meta, ποιος θα ήταν? Και δεν μπορείς να πεις κάποιον άλλον χαρακτήρα παρά το Shanks, γιατί του πήγαν απίστευτα καλά μετά τα bans και με το support που πήρε από κάποιο καινούριο starter και κάρτες. Το deck είναι απίστευτο και δεν έχει κακό matchup. Το μόνο κακό είναι το ίδιο του deck που καμιά φορά είναι λίγο inconsistent και μπορεί να μην τραβήξει τις κάρτες που θέλει. Κατά τα άλλα είναι με όλα τα matchup στο meta τα πάει απίστευτα και όλοι ξαφνικά παίζουν Shanks, όπου και να πας θα βλέπεις Shanks, οπότε είναι, Ναι, πλέον είναι το και η Shanks χαρακτήρα του One Piece που είναι, είναι παντού και Είναι και είναι αυτός μπαντάς που από είναι. μόνος του. Ναι. Οπότε αυτό θα μπορούσε να πει κανείς ότι είναι ο Shanks στο meta. Στο προηγούμενο Meta ποιον θα θεωρούσες, ας πούμε, έτσι, ένα πολύ δυνατό και πολύ... Στο meta εννοείται τον αγαπημένο μου το Flamingo, και σαν χαρακτήρας και σαν deck είναι από τους αγαπημένους μου και ήταν σίγουρα για 1,5-2 set περίπου το πιο δυνατό deck. Κράτησε αρκετά. Κράτησε αρκετά, όχι όπως το Black Yellow που επίσης έφαγε hit στο ban list, το οποίο ήταν, δεν ξέρω κι εγώ για πόσα set, 5 set παραπάνω δεν ξέρω στο meta. Αν και απλά εκείνο το deck ας πούμε το έπαιζα, πάνε καλά μόνο πολύ καλοί παίκτες με αυτό, οπότε δεν το βλέπεις συχνά και σε μεγάλο αριθμό. Δηλαδή. Ήταν πολύ δύσκολο deck, αλλά σε καλά χέρια δεν νοικιόταν το deck. Οπότε το βλέπεις σε μικρότερο αριθμό, αλλά αν ήσουν ας πούμε, στα ψηλά τραπέζια οτιδήποτε σε μεγάλα events, θα βλέπεις παντού Black Yellow Luffy και σε καλούς παίκτες που ήταν ακόμα χειρότερο. Αλλά ναι, ο χαρακτήρας θα ήταν το Flamingo σίγουρα, γιατί έκανε dominate το τελευταίο 1-2 set. Οπότε σίγουρα. Είναι και ο αγαπημένος σου, οπότε... Ναι, ακριβώς. Και για πες μας κάποιο το τοξικό deck το οποίο υπάρχει τώρα στο Meta. Τώρα στο Meta, να σου πω την αλήθεια, είναι περίεργο γιατί πώς το αποκαλούν, είναι πολύ jungle Meta. Γιατί μετά τα bans παίζουν τα πάντα, όλοι πειραματίζουν με καινούργια decks γιατί χτύπησαν αρκετά πράγματα. Και φεύγοντας ο Moria, το μαύρο, ανοίγει την πόρτα σε πολλά άλλα decks. Εντάξει, είναι και νωρίς τώρα. Είναι και νωρίς τώρα. Που γίνανε. Αλλά προσωπικά για μένα είναι το Shanks, παρόλο που το Shanks όταν βγήκε στο προηγούμενο set ήταν από τα πιο fair decks του Meta και γενικά σαν κόκκινο, που συνήθως τα κόκκινα όταν ήταν Meta ήταν τα πιο unfair και σπαστικά στα πρώτα set, π.χ. του Zoro, Whitebeard και διάφορα. Ενώ το Shanks ήταν το πιο 50-50 σε όλα τα matchup. Δεν είχε πολύ καλό matchup, δεν είχε πολύ κακό matchup. Αλλά τώρα με τα ban του Moria, τα hit του Doflamingo κλπ. Το deck είναι απλά εκεί που είχε σε όλα 50-50 matchups, είναι 60-40 σε όλα. Και ο μόνος τρόπος να χάσει είναι άμα δεν δει το κέρδο, αλλιώς είναι απίστευτα δυνατό. Και για μένα είναι πάντα ενοχλητικό να παίζει εναντίον. Όχι τόσο όσο ήταν το Enel ή το Black Yellow ή αυτά τα decks. Αυτό ήθελα να πω, ότι δεν συγκρίνεται καν. Τα Rush decks, ας πούμε, και τα πιο γρήγορα είναι λίγο πιο... δεν είναι τόσο τοξικά. Συνήθως είναι τα πιο control, τα πιο Inami παλιότερα, ας πούμε. Ναι. Εντάξει, εγώ είμαι βέβαια λίγο πιο biased γιατί μου αρέσει να παίζω control σαν playstyle και δεν μου αρέσει τόσο το aggro. Παρόλο που μπορεί να πει κανείς ότι έπαιζα Doffy και κάποιοι το λένε aggro, δεν έλεγα ότι είναι τόσο. Έχει και διαφορετικό playstyle. Ναι. Εμένα γενικά μου αρέσουν τα πολλά. Όταν ένα deck έχει πολλά lines και έχει πολλά πράγματα να σκεφτείς και δεν είναι μονοδιάστατο. Π.χ. το Shanks, ας πούμε, παίζεις πράγματα στο curve, δεν έχεις να κάνεις κάποια μεγάλα decisions
όπως το NL, όπως σε όλα έχει, γιατί όπως είπαμε πριν, τα micro decision έχουν περισσότερο να κάνουν με το παιχνίδι, οπότε έχει σημασία πάντα πώς θα κανοντάρεις, πώς θα κάνεις την κάθε κίνηση. Αλλά σαν deck τα plays που έχει είναι αρκετά απλά, οπότε και να θέλω τώρα να παίξω που είναι το top στο meta deck, δεν μπορώ γιατί δεν είναι στο playstyle, ας πούμε. Οπότε και γι' αυτό έπαιζα Doff και γι' αυτό έπαιζα άλλο control, γιατί θέλω να έχω πολλές επιλογές, μου αρέσει να έχω πολλά lines να βλέπω, οπότε να με ανταμείβει το deck που παίζω, με την έννοια ότι ξέρω ότι σκέφτηκα και προσπάθησα να νικήσω το παιχνίδι και όχι απλά έπαιξα ένα πράγμα κάθε γύρο και νίκησα. Αυτό είναι ένα σημαντικό κομμάτι στο να περνάω καλά και να νικάω, ας πούμε. Ποια promo θα ήθελες να έρθει στην Ελλάδα σαν exclusive promo, δηλαδή για σένα? Προσωπικά, το πρώτο πράγμα τώρα που μου έρχεται στο μυαλό είναι ή κάποιο Doflamingo promo ή κάποιο είδος Boa Hancock promo, γιατί τώρα ειδικά τα τελευταία είναι και αυτοί από τους αγαπημένους μου χαρακτήρες και μου την έσπαγε, μπορεί να πεις ότι στην Κίνα έχουν exclusive promos και επειδή είναι το Year of the Snake και λοιπά, έχουν exclusive promo για την Boa και τέτοια και πάντα γιατί όχι να μην έρθει και σε εμάς. Το κάνουν οπότε, αυτό στην Ασία και στην Ιαπωνία κάποια οπότε θα μπορούσε να ήταν είτε η Boa είτε ο Doffy. Μπλε δηλαδή να είναι σίγουρα. Μπλε. Γενικά είμαι είτε μπλε παίκτης είτε μαύρο, είτε ο συνδυασμός αυτών των δύο. Κυρίως είναι αυτά τα χρώματά μου, οπότε θα μπορούσα να πω είτε Boa είτε Doffy. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ τον Αλέξανδρο Μπρουτιάν. Ευχαριστώ και εγώ. Θα δείξουμε και κάποιες πρόμο που κέρδισες, που μπορείτε να κερδίσετε και στα Store Championship, τα μικρότερα στους φιναλίστ, ας πούμε. Κέρδισες και δύο νάμι. Ναι, στο ένα... Στο 2 νάμι κέρδισα σε αυτά τα δύο τουρνά που ήταν στο top 64 και μετά το ένα top 32 που ήταν και το finalist set, το finalist set που έχει και στα στο regional και λοιπά. Τις νάμι βέβαια πουλήθηκαν ήδη, αλλιώς θα τις δείχναμε και αυτές, αλλά έχουμε το Store Championship, το finalist set. Ωραία, θα σας δείξουμε κάποιο από τους finalist και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Εδώ έχουμε το finalist set από τις κάρτες στο regional. Έχει τη στάμπα. Το κράτσα seal θα το ανοίξουμε τώρα για το βίντεο. Αυτό ήταν από το top 32 σε regional, είτε άμα βγεις στους πρώτους δύο στο regional που έχει τώρα events γενικά στην Ευρώπη. Οπότε έχουμε τον Rouge, τίμια πράσινη κάρτα. Μετά είναι ο Adio, ένα promo που first print τώρα για τη Lim, αρκετά playable επίσης. Μετά έχουμε τον Spandine, πάρα πολύ καλή κάρτα, έπαιζε πάρα πολύ στο Lucci. Ακόμα θεωρώ είναι δυνατός ο Lucci και μετά τα bans. Απίστευτο art επίσης. Και από τις αγαπημένες μου κάρτες, η Nico Olivia, η μαμά της Robin, ένα 2K κίτρινο, από τα πιο ωραία art που έχω δει. Πολύ όμορφη art, ναι. Πανέμορφη κάρτα. Και αυτές είναι οι 4 μαζί.